αποφάσισα να ασχοληθώ με τον κλάδο της συνοποιείας και συγκεκριμένα με την οικογενειακή μας επιχείρηση, νομίζω ότι η απόφασή μου είχε έρθει από μικρό παιδί. Δεν μπήκα ποτέ στη διαδικασία να το σκεφτώ, έγινε από μόνο του. Είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση, ξεκίνησαν οι γονείς μας αυτή τη δουλειά, μεγαλώσαμε μέσα σε αυτή, οπότε σιγά σιγά μπήκε το μικρόβιο και νομίζω ότι ήταν ακριβώς το επόμενο βήμα που έπρεπε να γίνει. Το Εινοπείο ξεκίνησε το 1995 από τους γονείς μας, τον Γιώργο και την Αγγελική Παλιβού, χωρίς να έχει ιδιαίτερα στρέμματα στην κατοχή του. Πλέον τώρα το 2024 έχουμε φτάσει να έχουμε 500 στρέμματα ιδιόκτητα αμπελώνα, φυτεμένα και με ελληνικές και με διεθνείς ποικιλίες, από τις οποίες παράγουμε όλα μας τα κρασιά, λευκά, ροζέ και ερυθρά. Η ετήσια παραγωγή μας είναι περίπου στις 250.000 φιάλες από επιλογή, επιλέγουμε την ποιότητα και όχι την ποσότητα, και το 50% περίπου της παραγωγής μας το εξάγουμε σε Ευρώπη, Αμερική, Καναδά και Αυστραλία. Ο επισκέπτης που αποφασίζει να επισκεφτεί την ΕΜΕΑ έχει να δει πάρα πολλά όμορφα πράγματα. Αρχικά έχουμε πολύ όμορφους αρχαιολογικούς χώρους με πολύ σημαντική ιστορία. Μπορεί να επισκεφτεί το ναό του Δία, στον αρχαιολογικό μας χώρο και το μουσείο, και να επισκεφτεί και το αρχαιολογικό στάδιο όπου γίνονταν νέμοι αγώνες, που είναι από τους πιο σημαντικούς αγώνες της Ελλάδας στην αρχαιότητα. Ύστερα μπορεί να επισκεφθεί διάφορα εινοποιεία και να κάνει να επιλέξει έναν εναλλακτικό τουρισμό, αυτόν του εινοτουρισμού. Συγκεκριμένα στο εινοποιείο μας, αυτό που θέλουμε να δώσουμε στον επισκέπτη είναι μια ολοκληρωμένη εμπειρία της επίσκεψης στην ΕΜΕΑ και να κατανοήσει πόσο σημαντικό είναι το αγιοργήτικο, η ποικιλία μας δηλαδή, και να διανύσει το ταξίδι από τη στιγμή που το σταφύλι θα ξεκινήσει τη διαδικασία του να γίνει κρασί. Η επίσκεψη ξεκινάει από τον αμπελώνα, βλέπει τους αμπελώνες, μπορεί να τους ακουμπήσει, μπορεί να τους αισθανθεί. Η φιλοσοφία εξάλλου του εινοποιείου μας είναι το κρασί γίνεται στο αμπέλι, και αυτό θέλουμε να το περάσουμε και στον κόσμο, θέλουμε να το δει, θέλουμε να το κατανοήσει. Ύστερα θα μπούμε μέσα στο εινοποιείο, θα δείξουμε τις εινοποιητικές μεθόδους και θα καταλήξουμε στο κελάρι, όπου θα δει τις μεθόδους παλαίωσης και μετά τις μεθόδους εμφιάλωσης και πώς τελικά το κρασί καταλήγει στη φιάλη. Επίσης, αυτό που θέλουμε να δείξουμε στον κόσμο είναι η ιστορία της περιοχής και η σημαντικότητα του αγιοργήτικου, η οποία είναι η παλαιότερη ποικιλία της Ελλάδας και χρονολογούνται τα κουκούτσια της από το 3000 π.Χ. Τον τελευταίο ένα χρόνο νομίζω ότι δεν υπάρχει τυπικότητα στη μέρα μου, λόγω ότι έχω κάνει ένα μωράκι. Έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα πράγματα. Προσπαθώ να οργανώσω λίγο το χρόνο. Σίγουρα ξυπνάμε πάρα πολύ νωρίς, μπαίνουμε σε μια διαδικασία πρωινού, να φάει το μωράκι, να ετοιμάσουμε το μωρό, να το κρατήσει η μητέρα μας και τα δύο τα παιδάκια, και ύστερα θα έρθω στο εινοποιείο. Συνήθως θα ανέβω στο γραφείο, θα τσεκάρω τα mail μου, θα κάνω κάποιες δουλειές που πρέπει να γίνουν και ύστερα θα μιλήσω με τους συνεργάτες μας, με τα παιδιά, ας πούμε, της ομάδας του επισκέψιμου κομματιού, θα οργανώσουμε λίγο το κομμάτι της επισκεψιμότητας και γενικά αυτή είναι η ρουτίνα, έτσι κυλάει η μέρα. Όταν τελειώνουμε θα γυρίσουμε και συνήθως θα ασχοληθούμε μόνο με το παιδάκι. Οι αγαπημένοι μου χώροι μέσα στο εινοποιείο είναι δύο. Ο πρώτος είναι ο χώρος των δεξαμενών, γιατί για εμένα μετά τη συγκομιδή όλα ξεκινούν από εκεί, άρα η γέννηση των κρασιών μας ξεκινούν από τις δεξαμενές. Και ο δεύτερος χώρος είναι το κελάρι, εδώ που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή, τα βαρέλια, γιατί όλα εκεί συνεχίζονται. Εκεί μεγαλώνουν τα κρασιά μας, εκεί οριμάζουν και από αυτά θα πάρουμε το τελικό αποτέλεσμα που θέλουμε για να εμφιαλώσουμε. Τώρα, ο αγαπημένος μου χώρος μέσα στο σπίτι, τον τελευταίο έναν χρόνο, είναι μέσα στο πάρκο με την Μπέμπα. Εκεί περνάω τις περισσότερες ώρες μου και νομίζω πως πλέον τον έχω αγαπήσει. Ο αγαπημένος μου χώρος στο εινοποιείο νομίζω δεν είναι εντός του εινοποιείου. Μου αρέσει πάρα πολύ να βρίσκομαι στη φύση. Απολαμβάνω να πηγαίνω στους αμπελώνες και να περνάω έστω 5 λεπτά και αυτό με χαλαρώνει και με ηρεμεί. Και σε ένα καινούριο κόνσεπτ που έχουμε φτιάξει, που είναι ένα βαγόνι τρένου, που είναι στην κορυφή ενός αμπελώνα που έχουμε. Και εκεί είναι μαγική η θέα και συνήθως μου αρέσει να πηγαίνω εκεί και να κάθομαι και απολαμβάνω τη θέα, την ησυχία και γενικά είναι ένα μαγικό περιβάλλον.
Στο σπίτι, ο αγαπημένος μου χώρος νομίζω ότι είναι το καθιστικό και η τραπεζαρία. Είμαι ένας άνθρωπος που αγαπάω πάρα πολύ το σπίτι, μου αρέσει να μένω σπίτι και είμαι ένας άνθρωπος που αγαπάω πάρα πολύ τους φίλους μου και την οικογένεια. Οπότε μου αρέσει να μαζευόμαστε σπίτι, να κάνουμε τραπέζια και γενικά να περνάμε όμορφες στιγμές όλοι μαζί στο σπίτι και νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που με γεμίζει πάρα πολύ σαν άνθρωπο. Πώς είναι να ζει σε μια κομμόπολη? Σίγουρα έχει περισσότερα θετικά από ότι αρνητικά. Είσαι κοντά στη φύση, οι ρυθμοί κυλούν πιο ομαλά, η ζωή είναι λίγο πιο ήρεμη και η δουλειά μας εξάλλου δεν θα μπορούσε να βρίσκεται σε μια μεγαλούπολη. Οπότε για εμένα και ειδικά αυτή τη στιγμή που έχω γίνει μαμά, σίγουρα μόνο θετικά μπορώ να βρω από όλο αυτό και όχι αρνητικά. Νομίζω ότι η ζωή σε μια κομμόπολη κινείται λίγο σε πιο ανθρώπινα πλαίσια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι δεν έχουμε τους χρόνους μετακίνησης που έχει ένας άνθρωπος που ζει στην πόλη. Σίγουρα υπάρχουν κάποια αρνητικά πράγματα, αλλά νομίζω ότι ο πιο ήρεμος τρόπος ζωής στην κομμόπολη ή σε ένα χωριό υπερτερεί των περισσότερων ευκαιριών που μπορεί να σου δώσει η ζωή στην πόλη. Εμείς νιώθουμε και λίγο τυχεροί γιατί βρισκόμαστε σε μια κομμόπολη που είναι πάρα πολύ κοντά σε διάφορες πόλεις, οπότε μπορούμε να εξυπηρετηθούμε σε πολύ μικρό χρόνο. Οπότε δεν νομίζω ότι μπορώ να σας μιλήσω για δυσκολίες παρά μόνο για θετικά πράγματα. Το αγαπημένο μου μέρος στην Ελλάδα, και το λέω με πάρα πολύ χαμόγελο, χωρίς καμία πρώτη και δεύτερη και τρίτη σκέψη, είναι το Κουφονήσι. Είναι ένα μέρος το οποίο επισκέπτομαι πάρα πολλά χρόνια, το αγαπώ πάρα πολύ, θέλω να πηγαίνω ξανά και ξανά, έχει υπέροχους ανθρώπους, έχουμε κάνει πάρα πολλούς φίλους και γενικά για μένα το Κουφονήσι είναι ο προορισμός που δεν έχουμε, ας πούμε, πώς πάει ένας άνθρωπος και λέει θα πάω στο χωριό, θα πάω στη γιαγιά, θα πάω στον παππού. Για μένα αυτό είναι το Κουφονήσι. Μου δημιουργεί μια θαλπορή, μου δημιουργεί μια αγάπη και γενικά μόνο όμορφα συναισθήματα και εικόνες πέραν της ομορφιάς και του τοπίου που διαθέτει σαν νησί. Το συναίσθημα νομίζω ότι είναι αυτό που με κερδίζει και θέλω να πηγαίνω συνέχεια. Το αγαπημένο μου μέρος στην Ελλάδα νομίζω ότι δεν είναι κάποιο συγκεκριμένο. Θεωρώ ότι είμαστε ευλογημένοι που ζούμε σε αυτή τη χώρα. Οπουδήποτε και να πάει κάποιος, σίγουρα θα βρει κάτι να αγαπήσει, οποιονδήποτε τόπο στη χώρα μας. Ίσως ξεχωρίζω λίγο παραπάνω την ΕΜΕΑ. Είναι ο τόπος που γεννηθήκαμε, ο τόπος που επιλέξαμε να ζούμε και ο τόπος που επιλέξαμε να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας. Ο πρωταρχικός μου στόχος για το 2025 νομίζω ότι αφορά το project παιδί, το πώς να είστε ο τέλειος γονιός και πώς να μεγαλώσετε ευτυχισμένα παιδιά και νομίζω ότι δεν αφορά μόνο το νέο έτος που έρχεται, αλλά αφορά την ζωή μας από εδώ και πέρα. Επαγγελματικά ο στόχος μου είναι να βάλω λίγο σε σειρά κάποιες σκέψεις που έχω για κάποια καινούργια πράγματα, για ένα νέο κόνσεπτ που έχω στο μυαλό μου, να προσπαθήσω λίγο να τις οργανώσω και ίσως μέσα στο 2025 να υλοποιηθεί κάτι από αυτά. Οι στόχοι μου και οι επιθυμίες μου για το 2025 αρχικά είναι η υγεία. Έπειτα είναι η νέα ζωή μου έχοντας το παιδί, να μπορώ να είμαι δίπλα του. Και όσον αφορά τα επαγγελματικά, είναι η δημιουργία κάποιων νέων ετικετών, premium κρασιών, τα οποία θα βγουν στην αγορά μετά από 3-4 χρόνια περίπου. Για να έχουμε ένα καλό κρασί, όπως είπε και η αδελφή μου πριν, όλα ξεκινούν από το αμπέλ, από την πρώτη ύλη μας, το σταφύλι. Όταν έχουμε ένα σταφύλι με άψογη υγιεινή, από εκεί πέρα μπορούμε να έχουμε και το τέλειο κρασί στην πορεία. Ένα καλό κρασί είναι η συνέργεια της φύσης, της ανθρώπινης παρέμβασης και της τεχνικής διαδικασίας. Σε γενικά πλαίσια αυτό είναι. Από εκεί και πέρα είναι εντελώς υποκειμενικό, αν θέλουμε να μιλήσουμε προσωπικά. Για εμένα είναι διαφορετικό ένα καλό κρασί, για την αδελφή μου είναι διαφορετικό, για εσάς είναι διαφορετικό. Το καλό κρασί είναι αυτό που θα μας κάνει να το αγαπήσουμε, να περάσουμε καλά και να μας δημιουργήσει ζεστασία στην καρδιά μας.
Νομίζω το καλό κρασί είναι αυτό που μας ταιριάζει και μας αρέσει. Το τι είναι καλό, παύλα, ωραίο για μένα δεν σημαίνει ότι μπορεί να είναι και για τον διπλανό μου. Οπότε το κρασί που θα το έχουμε στο ποτήρι μας, θα το ανακαινήσουμε, θα μας δημιουργήσει ωραία συναισθήματα, θα το πιούμε, θα το γευτούμε και θα μας κάνει να νιώσουμε ευθυμία, είναι το καλό κρασί. Τα χαρακτηριστικά που πρέπει να διαθέτει ένα σπίτι για να είναι family friendly για μένα, νομίζω ότι αρχικά είναι η ασφάλεια, να είναι ένα ασφαλές σπίτι και για τα παιδιά κυρίως, αλλά και για την υπόλοιπη ενήλικη οικογένεια. Ύστερα η άνεση και τελευταία να υπάρχουν χώροι διασκέδασης και παιχνιδιού τόσο για τα παιδιά όσο για τους μεγάλους. Και γενικά ένα σπίτι αυτό που πρέπει να περιέχει για μένα για να είναι φιλικό προς την οικογένεια είναι η άνεση. Όταν σκέφτομαι την εταιρεία Engel & Völkers, αυτό που σκέφτομαι είναι η ποιότητα, η εξειδίκευση και η συνέπεια, που για μένα αποτελούν το τρίπτυχο της επιτυχίας.